Λοιπόν, άλλο ένα βιντεάκι. Σε αυτό το βίντεο θα απαντήσω σε ερωτήσεις που μου στείλανε μέσω mail φίλοι από το YouTube. Επειδή είναι πάρα πολλά οι κοινές ερωτήσεις που μου κάνουν, θα το πω σε ένα βιντεάκι, να μην απαντάω σε κάθε ένα ξεχωριστά, είναι και πολύ και δεν έχω και χρόνο. Λοιπόν, ένας φίλος ρωτάει αν αξίζει τα λεφτά του. Τι να πω. Ανάλογα τι θέλει ο καθένας. Ανάλογα το θες να κάνεις με τον τρόνο. Αν θες να βγάζεις φωτογραφίες, άμα θες βίντεο κτλ. Να το χρησιμοποιήσεις, έτσι, να το πάρεις, να το χρησιμοποιήσεις, τότε ναι, νομίζω πως αξίζει. Τώρα, αν το πάρεις μόνο και μόνο για να το πάρεις, να το πετάξεις 2-3 φορές, να το βάλεις δουλάπα να σκονίζεται, τότε όχι, δεν αξίζει. Είναι πολλά τα λεφτά για κάτι τέτοιο. Μπορεί να πάρεις κάτι πιο φθηνό, να κάνεις την τρέλα σου, να μην πω το άλλο, και να το βάλεις στην δουλάπα μετά και ξέχασέ τώρα. 50 με 100 ευρώ νομίζω ότι είναι μια χαρά τιμή. Αν αξίζει τα λεφτά του, ναι, δεν ξέρω. Παιδιά, για μένα νομίζω πως για αυτό το πράγμα που το θέλω αξίζει. Είναι ποιοτικό, είναι καλό, έχει πολλά features απάνω. Νομίζω πως αξίζει τα λεφτά του. Αλλά ξαναλέω, αν το χρησιμοποιήσεις, αν το έχεις, το πάρεις, το πετάξεις 3 φορές και μετά στη δουλάπα, όχι, δεν αξίζει γιατί είναι παράκριβο. 1600 ευρώ έχει. Ένας φίλος ρωτάει μαζί με τον drone τι πρέπει να αγοράσουμε, accessories κτλ. Λοιπόν, για μένα, πάντα για μένα μιλάω, έτσι. Μπαταρίες. Έχω πάρει, εκτός από αυτή που είχε πάνω, έχω πάρει άλλη μία. Θα πάρω άλλη μία, να έχω 3 και βλέπουμε. Το πρώτο πράγμα είναι αυτό. Το δεύτερο, για μένα πάντα, νομίζω πως φορτιστής αυτοκινήτου. Επιβάλλεται. Μην πω πρώτα φορτιστής αυτοκινήτου και μετά μπαταρίες. Ένα αυτοκίνητο τον έχω παραγγείλει ήδη, μόλις έρθει θα κάνω ένα βιντεάκι. Τι άλλο, νούμερο 3. Φίλτρα. Τι φίλτρα όμως, έλατε. Έχουν 3-4 νομίζω ήδη, αν θυμάμαι καλά. Είναι και παράκριβα, έχουν 30 ευρώ το ένα. Δεν ξέρω ποιο απ' όλα. Θα δοκιμάσω, θα πάρω ένα να δοκιμάσω. Αν δείτε στο βιντεάκι που έχω ανεβάσει από το φλαμπούρι, είναι όλα λευκά, είναι πολύ λευκό ρε παιδί, πάρα πολύ λευκό. Τώρα δεν ξέρω αν αυτά είναι οι ρυθμίσεις που έκανα στην κάμερα, γιατί νομίζω πως ήταν στο αυτόματο. Νομίζω πως ήταν στο αυτόματο, αλλά δεν είμαι και 100% σίγουρος γιατί κράσαρε το application της DJI και όταν το επανέφερα τώρα θα έκανε κανένα safe mode και θα τα έκανε όλα οι ρυθμίσεις χάλια, δεν ξέρω, δεν το πρόσεξα, η αλήθεια είναι. Πάντως, όντως το βιντεάκι δεν ήταν καλό, δεν μ' άρεσε, 4K τραβούσα εκεί την ώρα. Τώρα να φταίει επειδή δεν πρόσεξα καλά το application, μήπως πάτησα κάτω κατά λάθος, δεν ξέρω παιδιά, δεν ξέρω, θα δω, θα τραβήξω και άλλο βίντεο, χωρίς φίλτρο, θα τραβήξω ένα με 4K και ένα με 1080, να δω διαφορές, στο αυτόματο πάντα, αλλά αυτή τη φορά δεν χρησιμοποιήσω το Samsung και ένα tablet Samsung παλιό που είχα, γιατί νομίζω ότι το συγκεκριμένο Samsung είναι ο επεξεργαστή του αργός για το app της DJI. Είναι πολύ βαρύ, οπότε μου κράσαρε 2-3 φορές. Και η τρίτη φορά ήταν το drone στον αέρα, όταν μου κράσαρε. Θα το πούμε και αυτό. Λοιπόν, ξεφύγαμε. Νούμερο 3, τα φίλτρα. Νούμερο 3, φίλτρα. Τέταρτο, αυτό εδώ. Αυτό. Τι είναι αυτό, το βγάλω να το δείτε. Αυτό είναι cover για να βάλεις απάνω για να μπει απάνω, μέσα μάλλον, όχι απάνω, το tablet για να κάνει σκιά, να βλέπεις την οθόνη. Γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν το είχα πάρει τότε μαζί μου. Το είχα το είχα ξεχάσει εδώ, δεν το είχα πάρει μαζί μου. Οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο να βλέπεις την οθόνη του tablet στον ήλιο. Φορούσε και τα γυαλιά ηλίου και δεν έβλεπα αντίβλα μου. Απαραίτητο. Αν χρησιμοποιείς tablet αυτό, αν χρησιμοποιείς κινητό, το πιο μικρό του.
Δεν είναι ακριβό, έτσι. Νομίζω 15 ευρώ, καλά, θυμάμαι καλά. Πρέπει να έχουμε ένα τέτοιο. Το ξαναβάλω στη θέση του. Και όπως μπαίνει το θέμα τώρα. Τέλος πάντων, το μετά. Άλλο. Βασικά όχι, αυτά είναι που χρειάζονται. Είναι, είπαμε, το μπαταρία έξτρα, το φορτιστή αυτοκινήτου, φίλτρα και το cover αυτό εδώ πέρα για το tablet. Τώρα, άμα χρειάζεσαι κάτι άλλο, βλέπεις τις ανάγκες σου. Δεν είναι και να τζάμπα λεφτά απλά και να το έχεις. Αν το χρειάζεσαι, τότε θα το πάρεις. Λοιπόν, ένας άλλος φίλος ρωτάει αυτό που έλεγα, γιατί είναι τόσο λευκό το βιντεάκι. Έκανα τη εισαγωγή του λίγο, θα συνεχίσω τώρα, ότι μάλλον, δεν είμαι σίγουρος, μάλλον είχε πρόβλημα το ταμπλετάκι γιατί δεν μπορούσε να σηκώσει το application του drone, πάρα πολύ βαρύ. Δεν τα κατάφερε, γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω το σε 7 στο επόμενο βίντεο. Κράσαρε την τρίτη φορά που κράσαρε όταν έφυγα από το φλαμπούρι, θα το εξηγήσω λίγο πιο αναλυτικά. Όταν έφυγα από το φλαμπούρι και κατέβαινα προς τα κάτω, σταμάτησα στο σανατόριο για να πετάξω λίγο το drone γύρω από το σανατόριο, να το τραβήξω ένα βίντεο με τη δεύτερη μπαταρία που είχα. Εκεί λοιπόν, και ενώ το είχα περίπου στα 150 μέτρα και λιγότερο από μένα, με οπτική επαφή, έτσι δεν ήταν εμπόδιο μαζί μου, μου βγάζα πάνω το app low single κτλ. Μέχρι που σταμάτησε να βλέπω από την οθόνη του tablet την κάμερά του και μετά από μερικά δευτερόλεπτα κράσαρε και το app. Το drone ήταν στον αέρα εκείνη την ώρα. Είναι από 100-150 μέτρα από μένα και πιο λίγο, 120. Το έβλεπα δηλαδή, έτσι με τα ματάκια μου, δεν είναι τόσο μακριά που να το βαγάσει. Έκανα restart το application, δεν μπόρεσε να έρθει σε επαφή με αυτό εδώ. Οπότε και 4 άθελά μου το return to home. Δούλεψε μια χαρά, παιδιά, έκανε 40 περίπου δευτερόλεπτα στον αέρα, εκεί που έχασε το σήμα. Έφυγε και γύρισε πίσω ακριβώς εκεί που το είχα σηκώσει. Έχω το βιντεάκι με αυτό το πράγμα, δεν το ανέβασα γιατί ήταν επικά παράδεκτο, ήταν όλα λευκά. Όλα, δηλαδή δεν βλέπετε αυτό το πράγμα. Γι' αυτό δεν το ανέβασα. Λοιπόν, ήθελα το 4 αυτό, άθελα το 4 και δουλεύει μια χαρά. Λοιπόν, τι άλλο. Ένας άλλος φίλος ρωτάει να επιλέξει αυτό ή το άλλο, το Inspire, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Τι να σου πω. Ό,τι νομίζεις. Ό,τι νομίζεις. Το άλλο είναι πιο επαγγελματικό. Αυτό είναι λίγο πιο ερασιτεχνικό να το πω. Ή πιο παιχνιδιάρικο να το πω. Γιατί δεν πήγα στο άλλο, με ρώτησες στο ίδιο μήνυμα. Δεν ήθελα να πάω σε τόσο extreme πράγματα. Ήθελα κάτι απλό, κάτι πιο. Είναι πιο μεγάλο το άλλο, έτσι είναι πιο γκουμπούτσα. Phantom είχα ξαναπετάξει όπως είχα πει, το οποίο μου άρεσε και πήγαμε κλειστά τα μάτια που λένε εδώ πέρα. Εντός εισαγωγικών τα κλειστά μάτια, παιδιά, γιατί το έψαξα πάρα πολύ. Τι να σου πω, δες βιντεάκια στο ίντερνετ, στο YouTube, δες από ανθρώπους που έχουν ρώτα αν μπορείς εντυπώσεις και αν μπορείς να βρεις που έχει κάποιον που να έχει και τα δύο, ό,τι καλύτερο, να σου πει αυτός. Εγώ θα πρότεινα να πάνε να τα πετάσεις και τα δύο, δηλαδή βρες κάποιον που να τα έχει και τα δύο, γιατί κατά πάσα πιθανότητα αυτοί τα μαγαζιά που έχουν και demo τέτοια. Αν μπορεί ο άνθρωπος να στο δώσει να το πετάξει κάπου, να δεις διαφορές. Το άλλο είναι πιο επαγγελματικό, το ξαναλέω. Αυτό εδώ πέρα είναι πιο ερασιτεχνικό. Έτσι μου είπαν τουλάχιστον από το μαγαζί που το πήρα, γιατί τα είχαν και τα δύο. Και αυτό και το δίπλα-δίπλα. Δες και αποφάσισε. Εγώ δεν μπορώ να κάνω κομμάτι σου ζέπη, σου πάρει αυτό, στο γεγονό το έχω εγώ, δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος. Θα στραβώ τα κουτσά, τα λέω σε κάθε πράγμα που έχω και τα καλά βέβαια. Τώρα, τι θέλω να πω, το ξέχασα. Ναι, τώρα το θυμήθηκα.
Σας βγάλω. Η μπαταρία στην τηλεκατεύθυνση, από τότε που το πήρα το έχω φορτίσει μία φορά και είναι για το φίλο που ρώτησε αν δεν έχει μπαταρία αυτήν εδώ πέρα. Είναι τώρα στο 86% μωρέ, ήταν αν θυμάμαι καλά. 86% αν θυμάμαι καλά. Τότε που το έκλεισα και το έβαλα, τότε που έταξα στο φλαμπούρι, στο σανατόριο. Οπότε, αν έχει 4 μπαταρίες, που με ρώτησε συγκεκριμένα για 4 μπαταρίες, ναι, αντέχει. Θα τις πετάξεις και τις 4. Η τηλεκατεύθυνση πριν φορτιστεί. Εγώ το φόρτισα μία φορά τότε που το πήρα, είναι στο 86% και έχω κάψει 3 μπαταρίες. Μέχρι στιγμής 2 τα βίντεο που τράβηξα στην Πάρνηθα και μία εδώ πέρα για να κάνω τεστάκια, μέσα στο σπίτι δηλαδή. Και όχι μόνο αυτό, έκανα αναβάθμιση με ανοιχτή την κατεύθυνση, αλλιώς δεν μπορεί να κάνει αναβάθμιση. Έπαιζα με το application και είχα ανοιχτό το τηλεκατεύθυνση και είναι ακόμα στο 86%. Αντέχει η μπαταρία του, μην το φοβάσαι. Και παραπάνω από 4. Μη σου πω 6 και 8 πριν χρειαστεί φόρτισμα. Πάμε αυτό. Άλλο. Ένας φίλος ρωτάει να επιλέξει αυτό. Είναι η πρώτη του φορά που μου γράφει δεν έχει ξαναπετάξει ποτέ drone. Δεν έχει ξαναπετάξει ποτέ, δεν έχει ξαναδεί ποτέ. Έχει δει στον αέρα εννοείται. Απλά δεν έχει πιάσει ποτέ του τηλεχειριστήριο να πετάξει drone. Και μου λέει αν είναι εύκολο στο χειρισμό. Ναι, είναι εύκολο στο χειρισμό. Πάρα πολύ εύκολο μπορώ να πω. Και ένα παιδάκι 10 χρονών που να το πετάξει είναι άνετα. Τώρα κοίταξε, αν δεν νιώθεις σίγουρος, θα σου πρότεινα να αγοράσεις ένα φτηνό. Να κάνεις τις πίσεις σου μέσα στο σπίτι, να δεις πώς συμπεριφέρεται το drone, αν και αυτό δεν έχει καμία σχέση. Αλλά πάρε ένα φτηνό, από τα τζάμπα, δεν ξέρω από πού, δεν θέλω να λέω και μαγαζιά, ή από έξω που είναι πιο φθηνά, κάνε τις πίσεις σου μέσα στο σπίτι. Όταν νιώσεις σίγουρος, βγες έξω από το σπίτι, δεν σου λέω να πάρεις αυτά τα μικρούλια, πάρε ένα, 60-70 ευρώ έχουν. Βγες έξω από το σπίτι, κάνεις τις πίσεις σου και αν σ' αρέσει, αν το γουστάρεις και αν το θες, πέλεξε το. Αν δεν έχεις τόσα λεφτά να δώσεις, γιατί κάνει και ένα σκασμό λεφτά, υπάρχουν πολύ καλύτερες, όχι καλύτερες, πολύ καλές λύσεις, φθηνότερες και καλές λύσεις. Φθηνότερες, μπορεί να μην έχεις αυτά που έχει αυτό εδώ πέρα, αλλά τη δουλειά του την κάνει μια χαρά. Και GPS και hovering και follow me θα έχει. Τώρα, αν δεν αποφεύγει και τα εμπόδια, δεν πειράζει, δεν μπορεί να τα έχουμε όλα. Πάρε που λες ένα φθηνό υλικό, κάνε τη δουλειά σου, κάνε την τρέλα σου, δες αν σ' αρέσει και αν το γουστάρεις, τότε θα δώσεις χρήματα να πας σε κάτι καλύτερο. Δεν σου λες όχι καλά πάρε αυτό. Υπάρχουν πολλά drone στην αγορά. Καλά drone στην αγορά, αξιόπιστα, με πολύ λιγότερα χρήματα. Λοιπόν, τι ήθελα να πω, αυτά ήθελα να πω. Και πήρα, αν δεν νιώθετε σίγουροι για τις δυνατότητές σας και το στουκάρετε, που λίγο δύσκολο με αυτό, έχω πάρει και αυτά εδώ. Να, δεν το έχω ανοίξει ακόμα. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα, δεν χρειάστηκε. Θα δω και που ανοίγει, παιδιά. Ένα μαχαιράκι, φαίνεται μου, σε παρακαλώ. Ένα μαχαιράκι. Thank you. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι προστατευτικά προπέλας. Είναι τα γνήσια της DJI. Αυτά εδώ. Θα τα ανοίξω. Αυτά. Γκουμούτσα το κάνει αυτό το πράγμα και είναι τεράστιο. Αλλά έχει μεγάλη προπέλαση. Ακόμα ανοίξει. Δεν θα πω πάλι για την ποιότητα. Υπάρχει το πλαστικάκι ποιοτικότατο. Λοιπόν, αυτό είναι. Παιδάκια. Μπαίνει έτσι. Εδώ. Και έχει το κεφάλι σου ήσυχο. Αν χτυπήσει κανένα τοίχο, σε κανένα ντουβάρι, σε κανένα δέντρο, έτσι, δεν θα σπάσεις τις προπέλες σου. Φτηνά είναι. Αξίζει να τα έχει κάποιος στο σπίτι του, μην τυχόν και. Αυτή μου κάνει 15 ευρώ έχουν, πολύ φθηνά. Πάρε ένα τέτοιο, βάλε το πάνω, κάνεις τη πτήση σου και μόλις είσαι σίγουρος, παπ, το πετάς. Και το βάζεις πίσω. Λοιπόν, δεν νομίζω να έχω ξεχάσει κανέναν. Πολλά mail
με σχεδόν ίδιες ερωτήσεις, γι' αυτό επέλεξα να βάλω αυτό το βίντεο και να μην απαντήσω καθένα χωριστά, γιατί δεν έχω και χρόνο να κάτσω να απαντάω σε κανένα ξεχωριστά, οπότε γι' αυτό έριξα το βιντεάκι. Και το φίλο που ρωτάει αν αξίζει τα λεφτά του, απάντησα παιδιά, δεν μπορώ να σου απαντήσω εγώ σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, θα πω μεγάλη βλακιά από ναι, τρέχα πάρτο. Δεν θα το πω αυτό, δεν είναι σωστό να το πω αυτό. Είναι ποιοτικό, είναι καλό. Πρώτη φορά το πέταξα προηγούμενες μέρες, το προηγούμενο Σάββατο συγκεκριμένα, πάρα πολύ εύκολο. Είχε και 3-4 μποφόρ εκεί πάνω. Δεν με προβλημάτισε καθόλου ο αέρας, μα καθόλου. Τώρα για το βίντεο έχω μια ένσταση, αυτή την ασπρίλα που είδατε. Φανταστείτε το άλλο βίντεο στο σανατόριο ακόμα πιο χειρότερο, γι' αυτό το ανέβασα. Τώρα ευελπιστώ να μην έχει πρόβλημα η κάμερα. Θα κάνω τις δοκιμές μου, θα πάρω και ένα φιλτράκι και αν συνεχίσει να τραβάει βλακίες βίντεο, θα το πάω πίσω να μου το αλλάξουμε. Αγγίηση έχει, no προβλήμα. Λοιπόν, αυτά. Ελπίζω να μην ξέχασα κανένα, ζητώ συγγνώμη. Και αν ξέχασα θα του στείλω ένα mail για να μην ξεχάνω άλλο βίντεο. Έχω παραγγείλει γι' αυτό μια τσαντουλά πλάτης. Μόλις έρθει θα κάνω ένα μικρό unboxing να το δούμε. Επίσης έχω και άλλα πράγματα περιμένω, όπως είναι το έχω παραγγείλει απ' έξω που είναι πιο φθηνά. Ο φορτιστής αυτοκινήτου. Original τον πήρα. Δεν παίζω με αυτά γιατί η μπαταρία έχει επάνω πλακέτα. Δεν θέλω να γίνει τίποτα και να χαλάσω την μπαταρία. Κάνει 170 ευρώ. Οπότε πήρα την Original DJI μέσα από το site της DJI, δηλαδή πήρα τα accessories κτλ. Περιμένω και κάποια άλλα πραγματάκια, κάτι mini drones, κάτι τέτοια θα τα δούμε σε βιντεάκι. Ό,τι θέλετε ή γράφτε μου ένα μήνυμα κάτω στα σχόλια ή mail, ό,τι θέλετε, ξέρω εγώ, θα σας απαντήσω. Αυτά τα λέμε.